Βέβαια. Στην Ελλάδα γενικά. Να πεθάνει ο Κώστας απόψε. Είναι στη Θεσσαλονίκη. Καλά, εσείς περνάτε καλά εδώ, έτσι. Λοιπόν, νόμιζα ότι περνάγατε χάλια εδώ. Λέμε. Χάλια περνάμε. Άκουσα εδώ το Βασίλη και χάλια θα περάσουμε σήμερα και χάλια θα περάσουμε σήμερα. Λέω χάλια θα περάσουμε. Άμεσα. Πώς το λες ρε Μίτσο, ο Αστακός είναι βαρύς. Κάτι τέτοιο.